όταν δεν γνωρίζουμε από πού προέρχονται, γι' αυτό λέω ότι έχει σημασία να τις ψάξουμε και να τις βρούμε, τότε τι κάνουμε? Μα τι έγινε? Λέμε, γιατί το έκανα αυτό? Πού έφτεξα? Ψάχνουμε να βρούμε μόνιμα πού φταίξαμε εμείς. Γιατί ο άλλος μου είπε να πλύνω τα πιάτα? Δεν ήταν η άποψη που είπα δεν ήταν καλή. Αμφισβητούμε εμάς συνέχεια. Και προσπαθούμε να ακολουθήσουμε και κανόνες, που είναι πολύ αντιφατικοί, αλλά αυτό θα το δούμε. Κρατάμε λοιπόν την έννοια της γνώσης, της επίγνωσης, της αποδοχής των πεποιθήσεων και των κοινωνικών κατασκευών. Τι θέλει λοιπόν το κάτι για μένα να πετύχει? Με όλες αυτές τις έννοιες, να σε κάνει coach της εαυτής σου. Να είσαι εσύ coach για σένα. Εσύ όλα αυτά να σου τα πεις. Με εργαλεία που θα πάρεις από το κάτι για μένα, με συζήτηση που θα κάνουμε, με σκέψεις που θα ανταλλάξουμε, με επιστημονικές γνώσεις που θα σε συντροφεύουν όλα αυτά για πάντα, να βάλουμε στο επίκεντρο εμάς και εσύ εσένα στη ζωή σου.